συμπαρασταθούν. Το διαιτητικό τρίο με τις δύο ομάδες προσέχεται στον αγωνιστικό χώρο. Ο διαιτητής είναι ο κύριος Μπερκετζής Ρούσος από το σύνδεσμο της Πρέβεζας. Βοηθή του ο κύριος Πασχάλης από την Ήπειρο, ο κύριος Δόσκορης από την Ευθιότητα. Τέταρτος διαιτητής ο κύριος Μπαλατσούκας. Πάμε να δούμε και ποιοι άλλοι παίκτες βρίσκονται στη διάθεση των δύο προπονητών, στους πάγκους δηλαδή αναπληρωματικοί, στους οποίους μπορεί να στηριχθούν στην εξέλιξη του παιχνιδιού. Για την γηπεδούχο ομάδα, ο αναπληρωματικός πορτιέρο Καρακούτσης για την Νίκη Βόλου και μαζί του Χατζή, Σαμαράς, Παπάς, Λαλίν, Παπαδόπουλος και Τζιόρας. Και για τους φιλοξενούμενους ο Τόλιος, αναπληρωματικός πορτιέρο, Ντελέκος, Οργιάρμπιντε, Στεπάνοβιτς, Αμέντολα, Πλάτανος και Λαμπρόπουλος. Παιχνίδια της 22ης αγωνιστικής. Η σέντρα λοιπόν στο ξεκίνημα του αγώνα για τους γηπεδούχους, Φλίγκος και Τάσος Κυριάκος. Και αρχίζει το παιχνίδι. Μητρό, η μπάλα όμως διεκδικείται και πάλι. Πάει να γίνει το λάθος και γίνεται η σέντρα από τον Ψιάνο, μια κεφαλιά. Η μπάλα είναι out. Ξανά όμως ο Μπακομήτρος προς τον Σέγκο. Λάθη επιλαθών. Μια σκαφτή μπαλιά για τον Μπούλκα. Το πλασέ πάνω, βρήκε και στο δοκάρι. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Ηρακλή στο 10ο λεπτό από τον Ισπανό. Ο Βίκτορ Ερέρο Μπούλγκα. Εδώ πολύ γρήγορα τρύπωσε στην περιοχή, κάνει το πλασέ, βρίσκει στο οριζόντιο δοκάρι. Πολύ ωραίος συνδυασμός από τους φιλοξενούμενους και βέβαια η ευκαιρία του αγώνα μέχρι στιγμής. Παύλος Δήμου και Μίτσης τώρα. Γέζιτς. Ρούτσις. Σέγκος μακριά από την περιοχή, πήγε να βγάλει την κάθετη. Ο Βούρας διώχνει στο ξαφνικό σουτ που έγινε από το Χαϊκάλι. Είναι μια καλή προσπάθεια από τον Ηρακλή Ψαχνών. Ο Βούρας δεν ευνηδιάστηκε. Ο Ηρακλής ο οποίος φαίνεται να έχει καλύτερη επιθετική δραστηριότητα μέχρι τώρα. Είδατε ξανά το σουτ του Χαϊκάλι. Μπαλιά για το Φλίγκο, πολύ δυνατή. Επιμένει ο Φορ. Για να δούμε. Παίζεται, λέει ο Ρούσος Μπερκετζή, ζητάει ανατροπή η Νίκη Βόλου και τώρα κερδίζει φάουλ ο Πούλγκα. Για να δούμε, άμα έχουμε φάση κόκκινη στον Φλίγκο για χειρονομία, για χτύπημα εκτός φάσης. Για να δούμε. Για χτύπημα στο Ρεπετσά. Ήταν πολύ κοντά ο διαιτητής. Για να δούμε. Ξανά τι έχει γίνει. Εμείς βλέπαμε το φάουλ που έδωσε ο διαιτητής αρχικά υπέρ του Πούλγκα. Εδώ κοιτάξτε, είναι η φάση προηγούμενη με τον Ζουλιώτη, οι διεκδικήσεις όμο με όμο. Ο διαιτητής έκρινε ότι εδώ δεν υπάρχει τίποτα και στη συνέχεια, ενώ έχει σφυρίξει φάουλ, πάει στο Ρεπετσά, βάζει το κεφάλι του, πέφτει προς τα πίσω ο Ρεπετσάς. Ο διαιτητής που ήταν πολύ κοντά θεώρησε ότι υπάρχει χτύπημα και απέβαλε τον Φλίγκο. Μια αποβολή η οποία δημιουργεί άλλες συνθήκες στο παιχνίδι. Ο Φλίγκος δεν μπορεί να αλλάξει όμως τη γνώμη του Ρούσου Μπερκετζή. Εδώ που τα λέμε και ο Φλίγκος πήγε εκεί για την κοκορομαχία. Το θέμα είναι ότι ο διαιτητής αποφασίζει και ο Φλίγκος θα πάει προς τα αποδυτήρια. Για να δούμε από άλλη κάμερα. Από πίσω έχει το Φλίγκος εκεί με τον Ρεπετσά. Από αυτή η κάμερα δεν μπορεί να μας διαφωτίσει. Φαίνεται να πέφτει κάτω χτυπημένος. Μπορεί να μην υπάρχει κανένα. Εγώ δεν μπορώ να το δω. Το πλάνο το προηγούμενο ήταν πολύ μακρινό για να μας διαφωτίσει. Ο Ρεπετσάς σηκώθηκε βέβαια, θα βγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Στο πανθεσσαλικό στάδιο, σε δευτερόλεπτα αρχίζει το δεύτερο ημίχρονο του ντέρμπι κορυφής ανάμεσα στην Νίκη Βόλου και στον Ηρακλή Ψαχνό. 0-0 το πρώτο ημίχρονο. Ένα πρώτο μέρος που χαρακτηρίστηκε από την αποβολή του Φλίγκου, από πολλές κίτρινες κάρτες. Μια αποβολή που είναι υπερβολική έως ανύπαρκτη, θα λέγαμε, μάλλον παράβαση
Από πλευράς Ρούσου Μπερκετζή απόφαση και μάλιστα χωρίς να βλέπει την φάση στην οποία κατηγορεί το Φλίγκος ότι χτύπησε τον Ρεπετσά. Κάποια στιγμή αργότερα θα ξαναδούμε τη φάση αυτή για να το καταλάβετε. Μία αποβολή πάντως που φέρνει αριθμητική υπεροχή στον Ηρακλή, φέρνει μειονέκτημα στη νίκη Βόλου. Προσπαθεί να πάρει θέση ο αρχηγός του Ηρακλή για την κεφαλιά. Γέζιτς, καλοχτυπημένο στην καρδιά της άμυνας, διώχνει ο Βούρας, η μπάλα τώρα θα απομακρυνθεί. Ευκαιρία για τον Ηρακλή με τον Βούρα από μηχανή Θεό. Τώρα έχει οπισθοχωρήσει ο Ηρακλής, οι παίκτες του για την άμυνα. Τελικά ο Κοντοδήμος με το αριστερό. Διώχνει σε κόρνερ ο Σικαλιάς. Και τώρα για την νίκη. Τρέχει ο Πουρτουλίδης, προλαβαίνει. Σκούφαλης, του στρώνει. Πουρτουλίδης στο σούτ από μακριά. Out. Τώρα. Εκτελέστηκε. Κυριάκος. Απομακρύνει την μπάλα. Πουρτουλίδης στο σούτ. Out. Ξιστά από το δοκάρι. Κόρνερ είναι μάλιστα. Έχει βρει σε παίκτη του Ηρακλή. Μεγάλη ευκαιρία. Αυτή είναι η μεγαλύτερη ευκαιρία σίγουρα για τους γηπεδούχους. Σηκώθηκε ο πάγκος ολόκληρος. Άλλη μια φορά η σέντρα. Απομακρύνει την μπάλα ασθενώς. Διώχνει ο Πουρτουλίδης και έβαλε το πόδι του τελευταία στιγμή. Παλί για τον Κυριάκο, συγγνώμη. Δίπλα στον Πουρτουλίδη. Ανεβαίνει. Έχει χώρο. Προτιμά την πάσα στο Λαλίν. Το πλασέ από μακριά. Διώχνει ο Σικαλιάς. Σκούφαλης out. Απίστευτη ευκαιρία χάνει ο Σκούφαλης από τα 3 μέτρα σε ανυπεράσπιστη εστία. Δεν το πιστεύει ο Στέλιος Μανολάς. Σε ένα τέτοιο ντέρμπι μια φορά θα δημιουργηθεί τέτοια ευκαιρία. Διώχνει, βλέπετε, ο Σικαλιάς και ο Σκούφαλης με τη φορά που έχει στέλνει την μπάλα out. Και από μια ακόμη κάμερα, αυτή είναι η φάση του αγώνα οπωσδήποτε. Μιχάλη Μελισσίδη. Στη μεγάλη ευκαιρία που έχασε ο Σκούφαλης έπεσε κάτω. Έχει βαθιαστεί τώρα και αυτός. Για να δούμε Κοντοδήμο στην εκτέλεση του κόρνερ. Πάει ο Καρατζάς, δεν πιάνει την μπάλα. Πουρτουλίδης στο shoot out. Πάλι ανεβαίνει ο Λαλίν στην περιοχή. Ψιάνος. Ωραία τρίπλα η σέντρα. Λαλίν για την κεφαλιά από κοντά. Κόρνερ. Με κίνδυνο αυτογκόλ μάλιστα. Έτσι όπως διώχθηκε η μπάλα. Ηρακλής πίσω, αλλά και οι περισσότεροι παίκτες της νίκης Βόλου. Θυμίζω παίζει από το 35ο λεπτό με 10 παίκτες λόγω της αποβολής του Φλίγκου. Παρατηρήσεις του Ρούσου Μπερκετζή στους παίκτες που παίρνουν θέση στην περιοχή. Ο Κυριάκος με πολύ φάλτσο, διώχνει ο Σικαλιάς, ενστικτωδός. Μπάλα πήγαινε προς την εστία με τα λάθη που έγιναν εκεί στην άμυνα. Δεν απομακρύνθηκε δηλαδή η μπάλα. Μανολάς πάντα όρθιος. Αν μπορούσε η Μιχάλη Μελισσίδη να πάει να μπει και αυτός για την κεφαλιά. Ναι, είναι απίστευτα τα πράγματα που διαδραματίζονται στους δύο πάγκους. Μεγάλη ένταση. Ναι, Κυριάκος στο σούτ, η μπάλα είναι out. Από την έξω πλευρά. Αστερίξον, Ψιάνος, αυτό στο γέμισμα τώρα, το παιχνίδι δεν έχει τελειώσει. Χατζής, στρώνεται η μπάλα, το σούτ με τη μία, δεν ανησυχεί ο Σικαλιάς. Ο τερματοφύλακας του Ηρακλή θα δώσει συνέχεια, όχι για περισσότερο. Τέλειωσε το ντέρμπι, 0-0, από ένα βαθμό οι δύο ομάδες με μεγάλα παράπονα για την νίκη Βόλου. Για την άδικη ίσως αποβολή του Φλίγκου στο 35ο λεπτό. Μια αποβολή που χάλασε τα σχέδια των γηπεδούχων. Πάμε γρήγορα στο Μιχάλη Μελισσίδη. Πρώτη φορά σε βλέπουμε έτσι στον πάγκο. Δεν θέλω να πω τίποτα. Είναι εκνευρισμένος. Καταλαβαίνετε, έχουμε νεύρα στον αγωνιστικό χώρο μεταξύ κάπου εκεί στο κέντρο. Οι παίκτες δίνουν συνέχεια. Κυρίως προς το Ρεπετσά απευθύνονται οι παίκτες της νίκης Βόλου για αυτή την αποβολή που προκάλεσε του Φλίγκου.